Το ήξερα πως δεν θα πας μακριά. Άντε, σηκώ να φύγουμε. Καλημέρα, παιδιά. Σηκωθείτε, ξυπνάμε για ζέσταμα. Άντε, Μετά θα πάμε για ποτάκι. Μας το έχετε υποσχεθεί. Συγκεντρώσου, φαίνεται και ανέβα πάνω για ζέσταμα. Έλα, πάμε. Διαγώνες θέλω, καθαρές. Απλωθείτε παντού, Εδώ βλέπω κενό, απλωθείτε παντού. Μπράβο, μπράβο, προσωπηρία, μπράβο. Καλημέρα. Δεν άρχισα. Καθόλου. Παιδιά, ένα ποτήρι κόκκαλης μου δίνεις. Οκ. Γιατί? Κάνε τώρα πως δεν το ήξερες. Σταμάτα να με ειρωνεύεσαι. Ηρέμησε, θα μας ακούσουν. Θα τα πούμε μετά.